Ωραίο πρέπει να είναι. Ναι. Πάμε μέσα. Θα μας ακουστεί οι γάτες. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Κι άλλο, μαλάκα. Ω μαλάκα. Μαλάκα τις είδα τις πέτρες. Μαλάκα, άνοιξε ένα παράθυρο. Τι ήταν αυτό? Τίποτα, πάμε ξανά. Πάμε ξανά. Η ιδέα μας πρέπει να ήταν. Χάσαμε τον Αλέξη. Πού πήγε? Πού είναι ο Αλέξης? Να τους. Μας πετάει πέτρες. Σκάσε. Θα την πετάσω κι εγώ μία. Μη πετάς ρε μαλάκα να μας πετύχεις. Κάτσε ήσυχος μαλάκα. Μη πετάς ρε αρχίδι. Άμα ανοίξω κανένα κεφάλι θα σε Πού γαμίσω. είναι ο βλάκας? Πάμε κοντά. Έλα, πάμε κοντά του. Πάμε κοντά του. Σου γίνεται. Τι ακούστηκε? Μη φοβάσαι, θα τον αντιμετωπίσω. Ερχόμαστε, παλιτέρας.